Πάμε, πάμε πρώτα στα live. Λοιπόν, ενθυμένοι. Λοιπόν, η Αναστασία Σταματοπούλου είναι μαζί με την κυρία Ελένη Καράχου. Καλά το λέω, την κυρία Καράχου. Καράχου, σωστά. Αντιδήμαρχο Γλυφάδας. Είμαστε εδώ με την αντιδήμαρχο της Γλυφάδας. Ενώ βλέπουμε και τη Μαρία Τζαφυρίου που είναι μαζί με τον κύριο Σάκη Χρυσάφη, ιδιοκτήτη καφέ μπαρ στην παραλία της Περαίας. Για να δούμε και εκεί πώς διαμορφώνεται. Έχετε πάρει τις παραλίες και δύο. Βέβαια. Στα ωραιότερα σημεία. Έλα, Αναστασία μου, για πες μας. Καλημέρα. Βρισκόμαστε εδώ στη Γλυφάδα και από ό,τι μας λέει και η αντιδήμαρχος, θα την ακούσετε κι εσείς. Στη Γλυφάδα δεν υπάρχουν οργανωμένες παραλίες με ξαπλώστρες. Θα μας πει λίγο πόσες είναι οι παραλίες ελεύθερες, αλλά και τι ισχύει εδώ για την περιοχή της Γλυφάδας. Καλημέρα σας, κυρία Καράχου. Καλημέρα σας. Στη Γλυφάδα έχουμε όλες τις παραλίες μας ελεύθερες. Ναι. Έχουμε καταστήσει, όπως βλέπετε, ψάθινες ομπρέλες, ντουζ, αποδυτήρια και είναι προσβάσιμες προς όλους, και στους πολίτες και στους δημότες και από τους όμορους δήμους μπορούν και έρχονται εδώ, άνθρωποι από πολύ μακριά. Πρόσφατα βραβευθήκαμε πάλι με γαλάζια σημαία από την Εταιρεία Προστασίας της Φύσης. Έχουμε 5 ελεύθερες παραλίες. Όλες βασικά οι παραλίες της Γλυφάδας είναι ελεύθερες. Δεν έχουμε πουθενά δέσμευση στο να πληρώσει κάποιος και να κάνει τον μπάνιο του. Μπράβο και για το μηχανισμό που έχετε, που βλέπω εκεί. Ιδιαίτερη... Μπράβο. Ναι, αυτό ήθελα να σας πω. Στο σημείο που βρισκόμαστε είναι εγκατεστημένα 2 C-track. Είναι υποδομή για ανθρώπους με ειδικές ανάγκες. Μπράβο σας. Εδώ υπάρχει το ντουζ, όπως βλέπετε, δεν ξέρω αν βλέπετε την πολυθρόνα, από πάνω είναι το ντουζ, μπαίνει με την πολυθρόνα μέσα στη θάλασσα. Πολύ ωραίο. Να ρωτήσω, κυρία Καράχου, εγώ παίρνω το καρεκλάκι μου και έρχομαι εκεί, κάθομαι κανονικά κάτω από την ομπρέλα και κάνω μπάνιο. Ακριβώς, ακριβώς. Βεβαίως, οι μαθητές σας έρχονται στην παραλία, γιατί τα έμαθα όλα τώρα. Άμα. Είναι και δασκάλα η κυρία Καράχου, βεβαίως. Έρχονται οι μαθητές για μπάνιο. Είναι δασκάλα, βεβαίως έρχονται. Βεβαίως έρχονται. Πολλά παιδάκια, τώρα είναι λίγο πρωί για τα παιδάκια, αλλά έρχονται. Ναι, εντάξει. Έχω και τις εξετάσεις, έχουν και τα πάντα τώρα όλα, αλλά αργότερα το μεσημέρι και πιο μετά. Θέλω να σας πω ότι υπάρχει και θέση πάρκινγκ. Ναι. Δεν χρεώνεται η ομπρέλα. Ναι, εδώ ακριβώς υπάρχει ένα μεγάλο πάρκινγκ για τους πολίτες που έρχονται και υπάρχει και πάρκινγκ για αμαία, ειδικό πάρκινγκ, εδώ ακριβώς δίπλα. Μπράβο, μιας και είπαμε για τη Γλυφάδα, να δούμε και τις γύρω περιοχές. Ναι. Πόσο, ποιο είναι το κόστος, μιας και έχουμε το γραφικό, ναι, να το δείξουμε στον κόσμο. Μετά συζητάμε, λοιπόν, συγγνώμη Μαρία, να μου συνεργαστεί, το δούμε αμέσως γιατί έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Γιατί εκλέγονται κάποιοι με αστρονομικά ποσοστά. Ναι, γιατί ας πούμε ο Παναγιώτης είναι κάτι 70. Γιατί πήρε, όχι, πήρε 80, ούτε θυμάμαι πόσο. Κατάλαβες όμως. Όταν έχεις παραλίες ελεύθερες και τις έχεις φροντίσει τις παραλίες. Και για αμαία, προσβάσιμες. Μπράβο στο Δήμαρχο. Προσβάσιμη για αμαία, ο μηχανισμός είναι χρόνια εκεί. Δηλαδή δεν είναι το έκανα τώρα. Είναι χρόνια και μηχανισμός στην παραλία της Γλυφάδας. Αυτό το λες, καθαρός δήμος. Αυτό ανταμείβεται. Παιδιά, έτσι είναι όμως. Μην τα λάλλουμε και τα καλά δηλαδή. Ο κόσμος δεν χαζός. Βλέπει τι γίνεται γύρω του. Ακριβώς. Πάμε λοιπόν να δούμε και τους άλλους δήμους τριγύρω για να ξέρει ο κόσμος πάνω κάτω. Έχουμε στο γραφικό την ακτή Βουλιαγμένης. Γενικώς σήμερα στις 10.30 ο Δήμαρχος θα ανακοινώσει τις τελικές τιμές. Μέχρι στιγμής όμως είναι αυτές. Γενική είσοδο 10 ευρώ, Σαββατοκύριακα και αργία 15. Πάμε στην επόμενη περιοχή. Αυτή είναι με ξαπλώστρα. Ακριβώς. Με ξαπλώστρα. Ή ξαπλώστρα ή καρέκλα στην Πλάς με ομπρέλα. Ξαπλώστρα με ομπρέλα. Αυτό να πούμε στον κόσμο. Είναι στην Πλάς του ΕΟΤ της Βουλιαγμένης. Ακτή Βουλιαγμένης. Λοιπόν, καλύβια σε μια παραλία που δεν είναι του Δήμου, δηλαδή εκεί πληρώνεις, είναι του μαγαζιού. Ιδιωτική. Γι' αυτό ιδιωτική παραλία. Να πούμε και εκεί πώς διαμορφώνονται οι τιμές. Τις καθημερινές είναι 20 ευρώ το σετ και αυτό οικονομικό είναι. Στα για τα δεδομένα της αγοράς. Για τις δύο πρώτες σειρές είναι οικονομικό, γιατί είναι δύο εξαπλώστρες και μια ομπρέλα. Άρα είναι 10 ευρώ το άτομο. 15 ευρώ το σετ από την τρίτη σειρά και πίσω. Ενώ το Σαββατοκύριακο και τις αργίες 40 ευρώ το σετ. Και 30 ευρώ τρίτη σειρά και πίσω. Αυτό είναι πιο τσουχτέρο. Είναι το Σαββατοκύριακο. Τις καθημερινές όμως μου φαίνεται για ιδιωτική είναι παραλία βατό. Ότι είναι πολύ είναι, βατό. Είναι βατό, δεν λέει δηλαδή όχι. Ένα απλά, δεκάρικο. Απλά ρε Μαριάννα τώρα ο άλλος το Σαββατοκύριακο πόσοι μπορούν να πάνε τις καθημερινές. Ναι. Αυτό είναι θέμα. Και το Σαββατοκύριακο τώρα 40 ευρώ είναι. Γιατί το Σαββατοκύριακο είναι μπορεί να έχει δύο παιδιά.
Τα παιδιά, πού θα κάτσουν τα παιδιά. Μπορεί να σου πει ότι θέλω δύο μπρέλες δηλαδή. Ναι. 80 ευρώ. Και εσύ να πάρω κάτι, θα δείξουμε και μετά πόσο μπορεί να κοστίζει έτσι ένα μένου παραλία. Που είναι οικονομική για ιδιωτικό, ξαναλέω. Δεν είναι ακριβά σε αυτά που ακούμε γύρω-γύρω πόσο κοστίζει. Αυτό, γι' αυτό τη βρήκα. Είναι οικονομική. Ναι. Πάμε λοιπόν στον επόμενο Δήμο. Λοιπόν, πάμε στον Άλυμο. Γενική είσοδο καθημερινές 8 ευρώ συν 3 ευρώ χρέωση ξαπλώστρας. Σαββατοκύριακο καργίες 15 ευρώ συν 5 ευρώ για χρέωση ξαπλώστρας. Είδαμε μια ωραία κίνηση που έχει γίνει στη Γλυφάδα με τους ΑΜΕΑ. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, στον Άλυμο, βέβαια, αν δεν φτιαχτεί το σανσέρ που είναι γύρω στο τρίμηνο χαλασμένο, δεν βλέπω να μπορεί να πηγαίνουν. Άρα δεν είναι για όλους παραλία στον Άλυμο. Να πούμε όμως για τον Άλυμο, γιατί ως δημότης Άλυμου δίνουμε και τα καλά του Δήμου. Όλοι οι δημότες του Άλυμου έχουν μια κάρτα, η οποία δίνεται στους δημότες για να μπορούν να έχουν δωρεάν πρόσβαση. Ναι, αλλά να μπορούν να πάνε, κύριε Χατζησαλάδα, να μπορούν να πάνε. Γιατί άλλο το Θεαθήνα και άλλο στις πράξεις. Όταν αποκλείεις κάποιους ηλικιωμένους ανθρώπους για να μπορούν να περάσουν, για ποιος είναι? Για τους νέους που να περνάνε τον δρόμο και να κινδυνεύουν? Γιατί φτιάχτηκε η γέφυρα? Πάμε λοιπόν. Για την πεζογέφυρα, γιατί φτιάχτηκε? Λοιπόν πάμε στη Βούλα λοιπόν. Πρώτη πλάζ Βούλας. Καθημερινές 7,5 ευρώ, Σαββατοκύριακο 9. Εντάξει, και αυτό είναι μια και Γλυφάδα δωρεάν. Εδώ αυτό που είπαμε. Και μπράβο στον Δήμαρχο που το προσφέρει αυτό. Δηλαδή, ωραίο. Δηλαδή, πραγματικά όλα τα λεφτά. Θυμάμαι που το έλεγε και έλεγα, μα καλά τώρα, το άκουγα λίγο αναδοφικό όταν το έλεγε παλιότερα. Ναι. Και το έκανε και είναι. Δεν είναι ότι έχω μια χήμα παραλία και σου λέω μπέζω όποτε θες. Σωστά. Έχω μια ωραία παραλία με ομπρέλα. Και έχει φροντίσει πολύ. Με αμαία. Και έχει φροντίσει και την πόλη πολύ. Ο Παναγιώτο έκανε αυτό που πρέπει να κάνει κάθε δήμαρχος. Με ψηφίζεις, τίποτα. Να κάνω τη δουλειά. Τελείωσε. Πριν πάμε στη Θεσσαλονίκη, θέλετε να σας δείξω για ένα μενού, να δούμε πόσο. Α, γιατί πρόσεξτε, πήγαμε παραλία. Πρέπει να πούμε κάνα καφέ. Τα παιδάκια να φάνε κάτι. Τα μεγαλύτερα παιδάκια να φάνε πολύ. Λοιπόν, ένα τοστ. Πού είναι το πιο. Τη παραλία τι πας, να φας. Τι θα πάμε, ωραία. Τοστ, φρούτο. Έτσι. Λοιπόν, 4 με 5 ευρώ κοστίζει το τοστ στις συγκεκριμένες παραλίες που είδα. Και υπάρχουν δίπλα πλησίων μαγαζιά. Η φρουτοσαλάτα, από τι φρούτα είναι η φρουτοσαλάτα, και κάνει 12 ευρώ. 12 ευρώ η φρουτοσαλάτα, λοιπόν, πάνω κάτω, μία μέση τιμή. Μπορεί να είναι λίγο πιο πάνω, μπορεί και λίγο πιο κάτω. Με τις τιμές μας έχεις για τα φρούτα. Η φρουτοσαλάτα, συγγνώμη, 12 ευρώ παρά είναι ακριβή. Παιδιά, είναι πολύ ακριβή 12 ευρώ. Τι να σου κάνει για φρουτοσαλάτα, δηλαδή. Εσύ ξέρεις από τα φρούτα και τα λοιπά. Όχι, είναι η τιμή είναι παράλογη. Η φρουτοσαλάτα που δίνουν στα καταστήματα είναι 5 φρουτάκια, κομμάτια φρουτάκια και για όλη τη συνήθως. Εδώ ξέρεις τι συμφέρει, να πάρει το ταπεράκι της νοικοκυρά. Δεν πειράζει, δεν τροπή. Έχω βάλει και κάτι λίγο πιο γκουρμέ για τον Παναγιώτη. Δεν μπορεί να μου βρει. Κώστας Βουτσάς δεν ήταν, μου για το κεφτεδάκι. Λοιπόν, από το κεφτεδάκι θα σε πάω στο Ακάι Γκρανόλα Μπολ. Εκεί, αυτά είναι για σένα. Τι λέω. Αυτό είναι. Αυτό, παιδιά, είναι, δεν ξέρω καν τι είναι. Για να καταλάβετε. Δεν ξέρω καν τι είναι. Να το φας στην παραλία και να ψάχνεις χώρο. Με κυνηγούσε η γιαγιά μου στα φατσάδικα και δύο. Γύρω-γύρω το αλόνι και μου έλεγε να φας Ακάι. Το Ακάι. Αν δεν έτρωγα Ακάι, σχολείο δεν πήγε. Παναγιωτάκι, το Ακάι, σου το φαγές. Λοιπόν, άρε, κύριε Καλλιόπη, ένα Ακάι δεν μας έφτιαχνες πρωί. Να είστε καλά, κύριε Καλλιόπη. Λοιπόν, 10 με 15 ευρώ, σαλατούλα. Γιατί, εντάξει, αυτό το πράγμα που πηγαίνεις και τρως και μετά βουτάς, δεν το καταλαβαίνω. Αλλά αυτό δεν απαγορεύεται. Ναι. Ρητός κατηγορηματικός, είναι εντελώς αντιιατρικό, αντιεπιστημονικό. Κινδυνεύει πάρα πολύ ο άνθρωπος. Δεν έχει σημασία πόσο θα φας. Γι' αυτό να τσιμπήσουμε λίγο. Ακριβώς. Σαλατούλα λοιπόν 10 με 13 ευρώ. Κάτι το οποίο και για μένα αυτό είναι παράλογο λόγω. Ξέρω τις τιμές πάνω κάτω εδώ που τις λέμε καθημερινά. Αλλά μπορώ να καταλάβω και τα έξοδα που έχουν οι άνθρωποι. Λοιπόν.